Νέτο που αλλάζει με τον Ετζεκουέλε. Καμερουνέζος βρήκε το Γιαννούλη, ανεβαίνει ο Μερεμπασβίλη, δεν βρίσκει την μπάλα, το κοντρόλ. Με την είσοδό τους η Βέρεια έχει αποκτήσει πολλή ενέργεια, έχει γίνει πολύ πιο ελαφριά, ας μας επιτραπεί η έκφραση σε εισαγωγικά η λέξη, στην επιθετική γραμμή, με αποτέλεσμα να ταλαιπωρεί ακόμα περισσότερο την άμυνα του. Περώνει και βάζει. Περιμένει ο Τσαμπούρης. Δυνατά ο Ετζεκουέλε. Πασάς. Κέρδισε τις κόντρες, Ρότσα. Μητράζει ο Ουσέρο. 30 λεπτό. 1-0 από το 34 και μια σύγχυση εκεί του Τσαμπούρη με τον Αργυρόπουλο. Αυτά που λέγαμε, Γιώργο. Ο Τσαμπούρης είναι σαν να παίζει πρώτη φορά τη θέση, έτσι. Ακριβώς το είπαμε, τώρα δεν υπήρχε και άλλη επιλογή, τώρα θα πήγαινε ο κύριος Τσιό. Ο Μπίδες σκάβει για Τσέζαρεκ, στον αέρα είναι δυνατός και ο Ζεκουέλε. Ο Τόχα με τον Ουμπίδες. Ο Τσέζαρεκ κάτω η μπάλα για Καστίγιο, έρχεται ο Γιαννιώτας και παλιά πάσα στην καρδιά της άμυνας του Πανετολικού. Δεν είχε επιλογές, δεν είχε τρόπο να γυρίσει με μέτωπο προς την εστία. Καμαρά που έχει 2 γκολ μέχρι τώρα στη σεζόν για τον Πανετολικό. 2 έχει. Καστίγιο. Χαριστέας, Ρότσα. Είναι αποτελεσματικότητα που του λείπε στον Ατρόμητο και έμενε με την όρεξη και με τις πολλές χαμένες ευκαιρίες. Το Πανετολικό έχει πετύχει μέχρι τώρα 2 γκολ. Και χάνει από τον Επστάιν που διάβασε την κίνησή του. Ένας με έναν με τον Ετζεκουέλε δεν περνάει. Χαμηλά για τον Χαριστέα. Φάουλ του Φιτανίδη.